Δέσποινα Βασιλική, πολιτικός μηχανικός. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω είναι το εξής. Βλέπουμε τα τελευταία χρόνια μια μεγάλη μάζα νέων επιστημόνων, μηχανικών, οικονομολόγων, γιατρών κτλ. Η οποία ψάχνει την τύχη της εκτός Ελλάδος σίγουρα και πολλές φορές και εκτός Ευρώπης. Εγώ αυτό που ήθελα να ρωτήσω είναι πώς μπορούμε να δελεάσουμε όλους αυτούς τους νέους, έτσι ώστε να μείνουν και στο τέλος να έχουμε το αποτέλεσμα που ψάχνουμε, το οποίο είναι αφενός να μην αφήσουμε αυτή τη γενιά να χαθεί, αλλά μέσα από αυτό να μπορέσουμε να σώσουμε και το μέλλον της ίδιας μας της χώρας. Ναι. Πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα και είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση στην Ελλάδα. Γιατί έχω ακούσει και σοβαρούς ανθρώπους που λένε αφήστε τους νέους να φύγουν. Και θα ωφεληθεί η χώρα με την έννοια ότι είναι ένα κεφάλαιο που κάποια στιγμή μπορεί να επιστρέψει. Και υπάρχουν κάποιοι άλλοι που λένε ότι πρέπει με κάθε τρόπο και με κάθε θυσία, αν μπορεί να κάνει θυσία στη σημερινή εποχή, να δώσεις κάποια κίνητρα στους νέους ώστε να μείνουν εδώ, να μην σου φύγουν οι άνθρωποι που βγαίνουν τώρα από τα πανεπιστήμια, να μην σου φύγουν στο εξωτερικό. Θέλει κανείς κάποιος άλλος σε αυτό? Παρακαλώ. Δυνατά λίγο. Κυριακόπουλος, Στέλεχος είμαι. Είπατε πριν λίγο ότι η Κύπρος δεν πειράζει που θα αλλάξει το φόρο από 10 στο 12,5 όταν όλη η υπόλοιπη Ευρώπη έχει πάνω από 20. Το ίδιο κάνει και η Βουλγαρία. Και ο τύπος στην Ελλάδα γράφει ότι πολλές ελληνικές επιχειρήσεις έχουν φύγει για τη γείτονα χώρα. Αν η ελληνική κυβέρνηση αποφασίσει να κρατήσει τους νέους στη χώρα, δίνοντας προνόμια στις επιχειρήσεις που έχουν φύγει στο εξωτερικό να γυρίζουν πίσω με ευνοϊκή φορολογία, είτε ασφαλιστικές εισφορές μειωμένες. Θα το δεχτεί τώρα αυτό? Και αν το δεχτεί, μπορούμε να το κάνουμε άμεσα? Χριστίνα Καλατσίδα ονομάζομαι, είμαι φοιτήτρια στο τμήμα Κοινωνιολογίας του Παντίου και ήθελα να ρωτήσω πώς μπορούμε να μιλάμε για ανταγωνιστικότητα σε ένα προϊόν ή και σε υπηρεσίες σε μια χώρα που εσωτερικά οι δομές της αυτή τη στιγμή είναι κατακαιρματισμένες και οι επιχειρήσεις η μία μετά την άλλη κλείνουν. Ποια ανταγωνιστικότητα όταν πέρα από το κεφάλαιο το οικονομικό, διότι καλώς μιλάμε για ανάπτυξη, αλλά οι επιχειρηματίες αυτή τη στιγμή παίρνουν τα χρήματά τους και τις επιχειρήσεις τους και βγαίνουν έξω, όπως και οι νέοι, που όλοι σίγουρα το σκεφτόμαστε. Πώς μιλάμε για ανταγωνιστικότητα προϊόντων? Μάλιστα. Ποιος είσαι? Κανιώρα Σοφίδης το ονομάζομαι. Εργάζομαι στο Λουξεμβούργο σε τράπεζα. Η ερώτηση μου είναι η εξής. Εσείς που κλείσατε τις Κυπριακές για να πάρετε λεφτά, Έτσι. Η ερώτηση μου είναι η εξής. Μιλάμε για μια ενωμένη Ευρώπη. Ξεκίνησαν μεταρρυθμίσεις από τον οικονομικό τομέα, αλλά δεν έχει δοθεί τόσο βάρος στην ένωση των λαών, των πολιτισμών. Όλοι αυτοί ο τρόπος με τον οποίο έχουν εφαρμοστεί αυτές οι μεταρρυθμίσεις, βίος τρόπος για κάποιους λαούς, έχει συμβάλλει στην μείωση, στην ελαχιστοποίηση των αξιών των λαών. Πώς θα υπάρξει μια ενωμένη πολιτισμένη Ευρώπη όταν υπάρχει οικονομικός κερματισμός? Μάλιστα. Μην μας πάσει άλλο θέμα όμως, θέλω να μείνουμε σε αυτό το θέμα της μετανάστευσης των νέων. Ναι. Έτσι. Να δούμε και ένα ερώτημα που έχει θέσει, που το έχουμε σε βίντεο, μπορούμε να το δούμε τώρα. Νομίζω η Ιταλίδα το έχει θέσει, ναι. Να δούμε ένα ερώτημα σε βίντεο που είναι στον ίδιο τομέα και συνεχίζουμε. Παρακαλώ. Θα το δούμε ή θα το αφηγηθώ εγώ? Now that you really have the possibility to work with the decision makers, what do you think government must do first to release the social and generational tensions and to keep the youngsters, so to say, within the borders and prevent the brain loss? Μάλιστα. Η ουσία είναι ένα ερώτημα. Μην μιλούμε ούτε στα αγγλικά ούτε στα ελληνικά. Είναι αυτό. Τι κάνεις και αν πρέπει να κάνεις για να κρατήσεις τα μυαλά εδώ? Ναι. Δύο πράγματα πρέπει να πούμε για να ξέρουμε. Το πρώτο είναι πως δεν υπάρχουν θαύματα σε αυτόν τον τομέα. Δεν είναι κάτι που θα πούμε τώρα, θα βγούμε έξω, θα το εφαρμόσουμε και αύριο θα πούμε όλοι μένουμε. Χρειάζεται πολλή δουλειά, αλλά είναι εφικτό. Αυτό θα πω. Και το δεύτερο είναι πως δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα μεμονωμένα με το κάθε επάγγελμα, γιατί είναι πρόβλημα ολόκληρης της οικονομίας, της μακροοικονομίας, όπως λέμε στα οικονομικά, και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε μακροοικονομικά.
το κυριότερο, αν όχι το μόνο που θα βοηθήσει για να φέρει περισσότερη αισιοδοξία είναι η ανάκαμψη της οικονομίας. Γι' αυτό, για να πούμε τι τους νέους εδώ, αυτό θα τους κρατήσει είναι μια πίστη πως τα μέτρα τα οποία εφαρμόζονται τώρα και ο τρόπος που ακολουθούνται και από την πολιτεία και από το γενικό κοινό, από τους κοινωνικούς εταίρους, να χρησιμοποιήσουμε και λίγο ευρωπαϊκή γλώσσα, είναι ο σωστός και οδηγεί την οικονομία μας προς μια ανάκαμψη. Και αυτή είναι η απάντηση, για να αναφερθώ στο προηγούμενο που είχα δώσει στην Ιταλική εφημερίδα Repubblica, σε κάποιον Eugenio, λέγεται αφού μιλήσαμε και με Ιταλούς, και αυτό του είχα πει, και αν γίνει αυτό, από ό,τι ξέρουμε από τις οικονομικές θεωρίες της ανάκαμψης άλλων κρατών, 2 χρόνια είναι το maximum που μπορεί να κρατήσει η κρίση πριν γίνει η ανάκαμψη με βάση αυτά τα δεδομένα. Οπότε, σαν νέοι και κυρίως μορφωμένοι νέοι, μπορείτε να βοηθήσετε στην εφαρμογή αυτών των μέτρων και προς την ανάκαμψη με κάποιο τρόπο, δηλαδή να μιλήσετε όταν έχετε συναντήσεις αυτής της μορφής, να πείτε ναι, να κάνουμε αυτά, να κάνουμε αυτές τις ιδιωτικοποιήσεις, να κάνουμε αυτές τις μεταρρυθμίσεις στην οικονομία, να έχουμε υπογράψει διάφορα μνημόνια, να εφαρμόσουμε αυτά που υπογράφονται, να ενθαρρύνουμε σαν σύνολο αυτή την μεταρρύθμιση, και τότε θα υπάρξει και αισιοδοξία πως θα ανακάμψει η οικονομία και θα αρχίσουν οι θέσεις να δημιουργούνται. Τώρα, τι γίνεται τα πρώτα 2 χρόνια, ας πούμε, αν χρειάζονται 2 χρόνια. Εδώ πάμε πίσω σε αυτό που είχα πει σε απάντηση πριν για την ευελιξία της οικονομίας. Εδώ είναι που χρειάζεται κάποια εγγύηση από το κράτος που δεν θα σας αφήσει τελείως να χαθείτε, ας πούμε, τα επόμενα 2 χρόνια που είναι εδώ, γιατί μπορεί να πείτε 2 χρόνια είναι, δεν μπορώ, φεύγω. Και αυτό είναι εφικτό και με ελληνικά καθαρά τόπια μέσα, αλλά και με βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί όπως είπε και ο πρόεδρος Παρόσο πριν μερικές μέρες, όταν δούμε πως εφαρμόζεται ένα πρόγραμμα σωστά και πως υπάρχει θέληση για την ανάκαμψη, τότε μπορούμε να βοηθήσουμε και με περισσότερα λεφτά να υποστηρίξουμε αυτή την πορεία. Ωραία, αυτό σαν γενική απάντηση. Τα 2 συγκεκριμένα που έχουν ερωτηθεί για το κατά πόσο θα δεχτεί η Τρόικα, η ελληνική Τρόικα, κάποια κίνητρα για επιχειρήσεις. Όπως έχω καταλάβει τον τρόπο που δουλεύει η Τρόικα και έχω μιλήσει και στην ελληνική και στην κυπριακή, δεν φαίνεται να είναι διατεθειμένοι να δεχτούν κάποια ελάττωση της φορολογίας, γιατί αυτό θα δώσει κίνητρα για άλλες επιχειρήσεις να έρθουν. Θα το δεχτούν, θα δεχτούμε πιο χαμηλή φορολογία, αν ταυτόχρονα εισηγηθεί η κυβέρνηση, ας πούμε, κάποιον άλλο τρόπο. Με κάποιον άλλο τρόπο να βρει τα λεφτά. Να καλυφθούν τα λεφτά. Ναι, και εκεί είναι που έχουμε πολύ στην Κύπρο, που στην Κύπρο λέμε όχι, θέλουμε η φορολογία επιχειρήσεων να μην είναι χαμηλή. Θέλουμε να μην αγγίξουμε τα λεφτά των ταμείων προνοίας, να μην αγγίξουμε τα λεφτά της Εκκλησίας, τα λεφτά των Δήμων. Το ένα το άλλο, πού βρίσκεται τα λεφτά? Από τις καταθέσεις. Δηλαδή, γι' αυτό έχουν εξαφανιστεί και οι καταθέσεις των 2 πιο μεγάλων τραπεζών. Αν είστε στην Ελλάδα διατεθειμένοι να το κάνετε, και μην πείτε τώρα έξω για να πάνε να αποσύρετε τα λεφτά από την τράπεζα, μήπως ακούει κανένας και να πάρει σαν ιδέα, γιατί τότε θα γίνει μεγάλη ζημιά. Αν βρεθεί κάποια άλλη πηγή χρημάτων που να είναι αντίστοιχη προς τα λεφτά που θα χαθούν από της φορολογίας κάτω, τότε η Τρόικα θα το δεχτεί. Αλλά για να πετύχει αυτό το μέτρο, χρειάζεται και να γίνει πιο ευέλικτο, πιο ευνοϊκό προς τον επιχειρηματία. Το όλο σύστημα επιχείρησης, εγγραφής
και διαχείριση επιχειρήσεων στον τόπο. Και εκεί είναι που η Κύπρος έχει το πλεονέκτημα και σε σύγκριση με τη Βουλγαρία, που έχετε αναφέρει, και σε σύγκριση με την Ελλάδα, γιατί ακόμα έχουμε το αγγλικό σύστημα λογιστικής και νομοθεσίας και αυτό. Και γι' αυτό τον λόγο, ο πιο μεγάλος ανταγωνιστής τώρα και αυτό που πράγματι φοβόμαστε στην Κύπρο είναι η Μάλτα. Γιατί η Μάλτα εκμεταλλεύεται πολύ αυτό που έχουμε κάνει, δεν έχει ελλείμματα, δεν έχει τόσο μεγάλες τράπεζες, αλλά ο τομέας υπηρεσιών από ξένες επιχειρήσεις αυξάνεται σαν οπουδήποτε αλλού και το μόνο ενθαρρυντικό για εμάς, αλλά αν ήμουν Μαλτέζος δεν θα το βρίσκα και τόσο καλό κόμμα, είναι που κάποιος είπε δεν έχουμε κάνει αυτά που κάναμε στην Κύπρο για να δημιουργήσουμε μια άλλη Κύπρο στη Μεσόγειο, λέει, όταν είδε τι γίνεται.